Η NASA ανακοίνωσε ότι θα υπάρξει μια καθυστέρηση στις αποστολές Artemis που θα μεταφέρουν το πρώτο πλήρωμα στο φεγγάρι μετά από δεκαετίες. Η αποστολή Artemis 2 ήταν προγραμματισμένη να στείλει 4 αστροναύτες στο διάστημα μέσα στο 2024 για μια σεληνιακή πτήση, ενώ η Artemis 3 σχεδίαζε να στείλει 4 αστροναύτες στη σελήνη το 2025. Για την ασφαλή εκτέλεση αυτών των αποστολών, προσαρμόζονται τα χρονοδιαγράμματα ώστε να αντιμετωπιστούν οι όποιες προκλήσεις. Η διαστημική υπηρεσία είπε ότι κατά τη διάρκεια μιας δοκιμής πτήσης Artemis εντοπίστηκαν κάποια προβλήματα σε σχέση με την μπαταρία και με ένα εξάρτημα που σχετίζεται με τον έλεγχο του αέρα και της θερμοκρασίας. Επιπλέον, η NASA διερευνά γιατί κομμάτια στρώματος άνθρακα από τη θερμική ασπίδα του διαστημικού σκάφους της χάθηκαν κατά τη διάρκεια της αποστολής Artemis 1. Η αποστολή Artemis 1 εκτοξεύτηκε τον Νοέμβριο του 2022 και ολοκληρώθηκε τον Δεκέμβριο. Ήταν το πρώτο σημαντικό βήμα, μετά από δεκαετίες, που ανοίγει το δρόμο για το φιλόδοξο σχέδιο για τη δημιουργία μιας μακροπρόθεσμης παρουσίας στη σελήνη. Η NASA λέει ότι η ασφάλεια του πληρώματος καθοδηγεί τη λήψη των αποφάσεών της. Επιλύουμε τις προκλήσεις που σχετίζονται με δυνατότητες και λειτουργίες και είμαστε πιο κοντά από ποτέ στην πραγματοποίηση συνεχούς εξερεύνησης του πλησιέστερου γείτονα της Γης, είπε επιστήμονας. Το πλήρωμα που θα σταλεί στο φεγγάρι κατά την αποστολή Artemis θα αποτελείται από 3 Αμερικανούς, τον Victor Glover, την Christina Hammock Koch και τον Reed Wiseman, και έναν Καναδό, τον Jeremy Hansen. Ο Glover και η Koch θα είναι ο πρώτος έγχρωμος άνθρωπος και η πρώτη γυναίκα, αντίστοιχα, που θα πατήσουν το πόδι τους στο φεγγάρι. Θα είναι η πρώτη φορά που η NASA θα στείλει πλήρωμα στη σελήνη μετά την αποστολή Apollo 17, που πραγματοποιήθηκε πριν από περισσότερα από 50 χρόνια. Η NASA ανακοίνωσε ότι η αποστολή Artemis 4, η πρώτη αποστολή στον σεληνιακό διαστημικό σταθμό Gateway, προετοιμάζεται για το 2028. Οι αποστολές Artemis θα επιδιώξουν να δημιουργήσουν βιώσιμη ανθρώπινη παρουσία στο φεγγάρι μέχρι το 2028, προετοιμάζοντας το έδαφος για ιδιωτικές επιχειρήσεις να εκμεταλλευτούν τους πόρους του φεγγαριού. Τέλος, οι αποστολές αποσκοπούν στην εξερεύνηση του φεγγαριού με πρωτοποριακά επιστημονικά όργανα και τεχνολογίες, για να μάθουμε περισσότερα για την προέλευση του ηλιακού μας συστήματος και να προετοιμαστούμε για μελλοντικές αποστολές στον Άρη.